άνθρωπος που μπορεί να μείνει εδώ 30-40 χρόνια και να μην είναι αυτονόμιο να πάρει την ιδιωτικότητα. Πρέπει να περάσει εξετάσεις δύσκολες, πολλές δυσκολίες από κάθε πλευρά. Αυτό που με έφερε εδώ σήμερα είναι πιο πολύ για τους εργαζόμενους. Καταρχάς αυτή η διεύθυνση είπε ότι πάει σε δύο από την αρχή. Μέχρι σήμερα είναι ένα. Τα παιδιά δεν εργάζονται ούτε ένα λεπτό. Όταν μιλάμε για υποστέλεχη της διοίκηση εδώ, είναι σαν οι άδειες μείνουν χωρίς να πληρώνουμε κάποια παράβολα. Πληρώνουμε παράβολα και πολλά λεφτά είναι. Γιατί δεν μπορούν να χρησιμοποιήσουν αυτά τα παράβολα για να στελεχώσουμε αυτή τη διοίκηση. Αυτό δεν καταλαβαίνω. Εκκρεμούν αιτήσεις από το 2015. Αυτοί πληρώσαν παράβολα 700. Όταν άλλαξε η διαδικασία, δεν τους είπε κανένας, ξέρετε, θέλετε να στηρίξετε τη διαδικασία αυτή. Που άλλαξε. Δεν θέλετε. Πάρτε πίσω τα λεφτά σας. Δηλαδή αυτά τα λεφτά πήγανε σε τσέπη. Κρατική τσέπη. Και ο κόσμος περίμενε μια αντιπαλωτή, δεν πήρε τίποτα. Εγώ αυτό που θέλω είναι να είναι και τα επόμενα Χριστούγεννα εδώ. Και τα επόμενα Χριστούγεννα εδώ. Γιατί το Σεπτέμβρη λύγει η σύμβασή μας, η παράταση. Οπότε θέλουμε τη δέσμευσή σας ή ό,τι άλλο πιστεύετε ότι πρέπει να κάνουμε κι εμείς μαζί σας για να είμαστε και τα επόμενα Χριστούγεννα στη θέση μας. Οι συμβασιούχοι, μόλις τελειώσει η σύμβασή τους, δώσανε μια παράταση, μόλις τελειώσει η σύμβασή τους, πάνε οι υπηρεσίες μας, διαλύθηκαν. Θα μείνουν πραγματικά, όπως το λέει και ο λαός, βρίσκει ο κούκος εδώ πέρα. Αυτά τα προβλήματα που σας είπαν και υπάρχουν και είναι υπαρκτά με τα δύο χρόνια, δεν θα πάνε δύο, θα πάνε 22 χρόνια. Και αυτή είναι η αλήθεια. Δεν πρόκειται με 15 άτομα σε κάθε υπηρεσία να διεκπαιρεωθούν χιλιάδες αιτήσεις, έτσι, αλλοδαπών. Δεν πρόκειται, είναι δεδομένο αυτό. Δεν υπάρχει το δυναμικό. Πρέπει να συνεργαστούμε και με τους αλλοδαπούς, γιατί εγώ προσωπικά πιστεύω ότι στη θέση του δεν μπορεί να μπει κανένας. Κανένας, μόνο αυτοί. Πρέπει να συνεργαστούμε σαν σωματεία, σαν για να βρούμε λύσεις. Αλλά νομίζω ότι ολονών το νούμερο ένα στη λίστα τους είναι να παίρνουν στην ώρα τις άδειές τους. Για να είναι ισότιμοι με τους υπόλοιπους, στο να διεκδικήσουν μια δουλειά ισότιμη. Δεν είμαστε μόνο αριθμοί, επειδή σε αυτό το κόσμο σήμερα, σε όλες τις δουλειές, είναι μόνο αριθμοί που μετράει. Είμαστε άνθρωποι και όταν μιλάμε οι άνθρωποι έχουμε κάθε άνθρωπος έχει το δικαίωμα να διεκδικήσει κάποιον κάτι που του αξίζει.